Στη θεωρία, οι ΗΠΑ και το Ιράν έχουν κατάπαυση του πυρός, αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή. Το Ιράν εκτόξευσε αρκετούς βαλιστικούς πυράβλους και drones στο Μπαχρέιν, στοχεύοντας το αρχηγείο του 5ου στόλου του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ και στο Κουβέιτ, πλήττοντας το διεθνές αεροδρόμιο, σκοτώνοντας ένα άτομο και τραυματίζοντας τουλάχιστον 60 άλλους. Εκτεταμένες ζημιές παρατηρήθηκαν στο κτίριο του τερματικού σταθμού 1. Το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, IRGC, δήλωσε ότι εξαπέλυσε τις επιθέσεις του ως απάντηση σε αμερικανικό πλήγμα σε ιρανικό στρατιωτικό επίγειο σταθμό ελέγχου στο νησί Κέσμ, στα στενά του Ορμούζ και σε πυραυλική επίθεση στο μηχανοστάσιο ιρανικού δεξαμενόπλοιου που προσπαθούσε να φτάσει στην Ισλαμική Δημοκρατία παρά τον αποκλεισμό των ΗΠΑ. Αυτή η τελευταία κλιμάκωση έρχεται καθώς οι διαπραγματεύσεις μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν συνεχίζονται, παρά το γεγονός ότι η Τεχεράνη ισχυρίζεται πως σταμάτησε να επικοινωνεί με τους μεσολαβητές. Την Τρίτη, ο Τραμπ δήλωσε ότι οι συνομιλίες μεταξύ Ουάσιγκτον και Τεχεράνης συνεχίζονται καθημερινά, λέγοντας στο Ιράν, και παραθέτω, «Ήρθε η ώρα με τον έναν ή τον άλλον τρόπο να κάνετε μια συμφωνία». Το Ιράν βρίσκεται σε μια πολύ σοβαρή κατάσταση. Και αν εξαρτιόταν από την πολιτική τάξη εκεί, και καταλαβαίνω ότι όλοι εκεί είναι κάπως ριζοσπαστικοί με κάποιον τρόπο, αλλά αν εξαρτιόταν από τους ανθρώπους που πραγματικά συμμετέχουν στις εκλογές, φορούν κοστούμια και τους βλέπετε στην τηλεόραση, πιθανότατα θα έκαναν μια συμφωνία αύριο. Το ζήτημα που αντιμετωπίζουν είναι ότι ο ανώτατος ηγέτης και ο πυρήνας των φρουρών της Επανάστασης είναι λίγο πιο ανθεκτικοί σε αυτές τις πιέσεις μέχρι να πιστούν για το αντίθετο. Και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση κινούνται. Και έτσι, με τον αποκλεισμό στα στενά του Ορμούζ να συνεχίζεται και την ιρανική οικονομία να καταρρέει, η διπλωματία μεταξύ Ουάσιγκτον και Τεχεράνης δείχνει ελάχιστη πρόοδο. Και ο κίνδυνος μιας λανθασμένου υπολογισμού που θα ανάψει ολόκληρη την περιοχή αυξάνεται συνεχώς. Δεν ξέρω.